Εκτός λίστας από τη συνδεδεμένη ενίσχυση βρέθηκαν τα πορτοκάλια χυμοποίησης στο πλαίσιο της νέας ΚΑΠ 2021-2027, μια πρόταση που προκάλεσε θύελλα αντιδράσεις στους παραγωγούς του νησιού. Τα πορτοκάλια είναι ένας από τους βασικότερους παράγοντες της οικονομίας της περιοχής μας, στη βιομηχανία χυμού, αλλά και στην εξαγωγή εσπεριδοειδών, τονίζουν οι παραγωγοί. Η συνέχιση της συνδεδεμένης ενίσχυσης είναι επιτακτική ανάγκη, διότι το πορτοκάλι είναι τροφοδότης μιας σειράς παραγόντων στήριξης της ελληνικής οικονομίας και κοινωνίας, αναφέρει το Επιμελητήριο Χανίων. Εμείς έχουμε κάνει επανειλημμένες ενέργειες και προσπάθειες ώστε να ενισχύσουμε τα τοπικά προϊόντα. Το Επιμελητήριο έχει πάρει πρωτοβουλίες και στο κομμάτι της σύνθεσης της πρωτογενής παραγωγής με το τουριστικό προϊόν. Έχουν γίνει πολλές συζητήσεις κατά καιρούς, ώστε να καταφέρουμε κάποια στιγμή και οι χυμοί οι οποίοι προσφέρονται στα χανιώτικα ξενοδοχεία να είναι χυμοί που παράγονται στα Χανιά και να σταματήσει αυτή η εισαγωγή από τρίτες χώρες χυμών. Αλλά κάτι τέτοιο, αν δηλαδή το πορτοκάλι που πάει προς χυμοποίηση αφαιρεθεί από την ενίσχυση, από την επιδότηση, θα αυξήσει πάρα πολύ το κόστος, θα καταστήσει το ντόπιο πορτοκάλι μη ανταγωνιστικό και θα ενισχύσει στην ουσία τη διαδικασία της εισαγωγής χυμών από τρίτες χώρες. Το Επιμελητήριο Χανίων, ενώνοντας τις δυνάμεις του με αυτά της Ετωλοκαρνανίας, της Σάρτας, της Εσπρωτείας, της Λακωνίας και της Πρέβεζας, απέστειλε κοινή επιστολή προς τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, Σπύλιο Λιβανό, σχετικά με το σχεδιασμό απένταξης των πορτοκαλιών προς χυμοποίηση από τη συνδεδεμένη ενίσχυση. Το πορτοκάλι που προορίζεται για τη χυμοποίηση στηρίζει ένα μεγάλο μέρος της οικονομίας, της τοπικής οικονομίας. Γιατί εκτός από το κέρδος που προσφέρει στον παραγωγό που πουλάει αυτό το προϊόν, παράλληλα υπάρχει και μια βιομηχανία αυτή των ζωοτροφών από πίσω που τροφοδοτείται σε ένα μεγάλο βαθμό από τα παράγωγα που προκύπτουν μετά τη χυμοποίηση και θα επιφέρει ένα σημαντικό πλήγμα. Σε περίπτωση που δεν επανεξεταστεί το θέμα, το προϊόν θα αποδυναμωθεί και ο παραγωγός θα χάσει την επιθυμητή τιμή. Υπάρχουν πορτοκάλια δεύτερης και τρίτης διαλογής. Αν αυτά πάνε προς βρόσιμο πορτοκάλια, αυτό μοιραία θα ρίξει τη συνολική τιμή του πορτοκαλιού. Οπότε τη συνολική τιμή για τον παραγωγό και παράλληλα θα αυξήσει τα κόστη για τις βιομηχανίες των ζωοτροφών και για τις βιομηχανίες που παράγουν φυσικούς χυμούς. Να σημειωθεί ότι στην επιστολή τα επιμελητήρια τονίζουν ότι η χώρα μας έρχεται από μια δεκαετή οικονομική κρίση, από μια διετή κρίση λόγω πανδημίας και τώρα δοκιμάζεται από ένα κύμα ακρίβειας με έντονες πληθωριστικές τάσεις που θα οδηγήσουν τους παραγωγούς και την ελληνική οικονομία σε αχαρτογράφητα νερά.